with her song, telling my whole life with her words, killing me softly with her song. She sang as if she knew me in all my dark despair, and then she looked right through me as if I wasn't there. Μετά δεύτερο. Music Corner. Μια αυθεντική μουσική γωνιά στο κέντρο της Αθήνας. Μισό αιώνα μαζί σας με την πλέον ενημερωμένη δισκοθήκη και τις ανεξάρτητες παραγωγές μας. Music Corner, Πανεπιστημίου 56, Αθήνα. 210-334-000 και www.musiccornerstore.gr. Σας περιμένουμε. Πάθει κι όμως μάθει, οι φοβερές δε φτουράνε και ο χαρός κάνει λάθη. Άντε μη φοβάσαι, που φοβάσαι, φίλος με τον πόνο να σε. Πάντα έχει ζωή κάτι πιο βαθύ να πει, και ο φόβος ναι και ο πόνος είναι δυο σοφοί. Όλα είναι μια ιδέα και τη ζεις στο φλάς του κόσμου, πότε χαλιά, πότε ωραία, σώμα μου, ψυχή και φως μου. Φοβάσαι, που φοβάσαι, φίλος με τον πόνο να σε. Πάντα έχει ζωή κάτι πιο βαθύ να πει, και ο φόβος ναι και ο πόνος είναι δυο σοφοί. Σε ζορίζουν, είναι ο θάνατος και η αγάπη. Παίξ' τα και ένα δυο κι ας χάσεις, θα βγει τα σου απάτη. Άντε μη φοβάσαι, που φοβάσαι, φίλος με τον πόνο να σε.
πάντα έχει η ζωή κάτι πιο βαθύ να πει. Και ο φόβος ναι και ο πόνος είναι δυο σοφοί. Ακούτε Μεταδεύτερο, ακούτε το RT News στο Μεταδεύτερο. Φίλες και φίλοι, σας είπαμε πριν για τον θάνατο του Ζίγμουντ Μπάουμαν, του μεγάλου αυτού Πολωνού διανοητή. Ο Μπάουμαν γεννήθηκε στις 19 Νοέμβρη του 1925 στην Πολωνία. Σε ηλικία 18 χρόνων κατετάγει στον πολωνικό στρατό, τον ελεύθερο πολωνικό στρατό, πολεμώντας ενάντια στην ναζιστική κατοχή. Παρέμεινε στο στρατό και μετά τη λήξη του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου, αλλά τελικά αποστρατεύτηκε εξαιτίας της αντισημιτικής εκαθάρισης που έγινε τότε στο στρατό στην Πολωνία. Ο Μπάουμαν ολοκλήρωσε έναν μεταπτυχιακό κύκλο σπουδών στις κοινωνικές επιστήμες και το 1954 έγινε λέκτορα στη Σχολή Κοινωνικών Επιστημών του Πανεπιστημίου της Βαρσοβίας. Άρχισε να ζει από το 1968, μετανάστευσε τρόποντινά στην Αγγλία, εκεί ζούσε, εκεί διέπρεψε ως καθηγητής και πρόεδρος του τμήματος κοινωνιολογίας του Πανεπιστημίου του Λίτς, όπου πέθανε. Εκεί ζούσε εξάλλου. Στα ελληνικά έχουν μεταφραστεί 12 βιβλία του, αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι να σας πούμε μερικά πράγματα για τη σκέψη του. Θα το έλεγα μια σκέψη η οποία έχει δεχθεί επιρροές από τους σημαντικότερους διανοητές του 19ου αιώνα, όπως ο Μάρξ, όπως ο Μαξ Βέμπερ, αλλά και του 20ου, όπως ο Τεόντορ Αντόρνο, ο Κορνήλιος Καστοριάδης ο δικός μας και ο Εμμανουέλ Λεβινάς. Ο Μπάουμαν πίστευε ότι η κοινωνιολογία είναι υπόθεση ηθική. Το να σκεφτόμαστε, έγραφε, κοινωνιολογικά σημαίνει ότι καταλαβαίνουμε περισσότερο τους ανθρώπους γύρω μας. Κατανοούμε τις ελπίδες τους και τις επιθυμίες τους, τις ανησυχίες και τα προβλήματά τους. Αυτός είναι ο σκοπός της κοινωνιολογίας κατά την άποψή του. Δεν ήταν δηλαδή θεωρητικός απλώς, αλλά όφιλε να είναι χρήσιμος για τους ανθρώπους. Έγραφε για 1002 πράγματα, έγραψε ακόμα και για τον έρωτα. Έλεγε ότι ο έρος στοιχιώνεται από το φάντασμα του θανάτου που δεν μπορεί να το ξορκίσει καμιά μαγική ευχή. Όσο ζει ο έρωτας ισορροπεί στο χείλος της ήττας. Για την ανεκτικότητα οφείλουμε να περάσουμε από τη στάση της ανεκτικότητας απέναντι στους ξένους, στους μετανάστες, στους πρόσφυγες σε ένα ανώτερο επίπεδο, δηλαδή σε μια στάση αλληλεγγύης. Αλλά για τον καπιταλισμό και για την οικονομική κρίση και μερικά ακόμα, όπως τη δημοκρατία, θα πούμε μετά το επόμενο τραγουδάκι. Ψηλά τα πάτη τα βουνά και τους μιλώ για σένα πως έχεις ομορφιά και φρύδια τοξωτά σαν πέτρινα γεφύρια. Και μ' απάντησα γεφύρια χορταριάζουν αμήρη ψυχή, μη ξεγελαστείς. Τα μαύρα σύννεφα και
και τους μιλώ για σένα, πως όταν περπατάς γλυκά όπου πατάς η στέρφαγη ανθίζει. Και μ' απάντησαν η γη ανθίζει εκεί που θέλει άμυρη ψυχή, μη ξεγελαστείς. Και τους μιλώ για σένα, πως όταν με κοιτάς σαν λες πως μ' αγαπάς, αγγέλοι φτερουγίζουν. Και μ' απάντησαν είναι χαρτινή αγγέλοι, άμυρη ψυχή, μην ξεγελαστείς. Απάντησαν είναι χαρτινή αγγέλη, άμυρη ψυχή, μην ξεγελαστείς. Λέγαμε για τον Μπάουμαν λοιπόν. Ο Μπάουμαν έλεγε για τον καπιταλισμό, όπως για να το πούμε ειλικρινά σημείωνε, είναι ένα παρασιτικό σύστημα. Μπορεί να ευημερεί μόνο όταν βρίσκει έναν οργανισμό τον οποίο δεν έχει ακόμα εκμεταλλευτεί και από αυτόν τροφοδοτείται. Αλλά ειδού το παράδοξο. Δεν μπορεί να το κάνει χωρίς με αυτόν τον τρόπο να βλάψει τον οργανισμό. Αυτόν που τον φιλοξενεί δηλαδή. Και αργά ή γρήγορα υπονομεύει τις ίδιες τις προϋποθέσεις της ευημερίας. Δηλαδή κάνει ζημιά και στον δικό του εαυτό. Βλάπτει τους εργαζόμενους, αλλά βλάπτοντας τους εργαζόμενους, τον οργανισμό πάνω στον οποίο στηρίζει τα κέρδη του ο καπιταλισμός, βλάπτεται και ο ίδιος, βλάπτονται και οι μέτοχοι και οι διευθυντές, όπως λέει εδώ. Η οικονομική κρίση των ημερών μας δεν σηματοδοτεί το τέλος του καπιταλισμού, λέει ο Μπάουμαν, μόνο την εξάντληση και την ερήμωση ενός βοσκότοπου, ενός επιτυχημένου βοσκότοπου. Θα πάει μετά να βρει άλλες παρθένες γέες για να τις εκμεταλλευτεί μέχρι να τις στύψει και αυτές. Όσο για την οικονομική κρίση την σημερινή επισημαίνει, δεν έχουν οι κρίσεις οι οικονομικές να κάνουν με καταστροφή του πλούτου, αλλά με την αναδιανομή του. Αυτό το περίφημο είπε τελευταία, ότι η κρίση η σημερινή δεν είναι παρά μια τεράστια αναδιανομή του πλούτου, που σημαίνει τι? Την παίρνει από τους φτωχούς και τους μεσαίους και την πάει στους από πάνω, που γίνονται όλο και πιο λίγοι. Δηλαδή ο πλούτος συγκεντρώνεται όλο και σε λιγότερα χέρια, αλλά το καινούριο των ημερών είναι ότι έχουμε τους νεόπτωχους, τους καινούριους φτωχούς που είναι οι μεσαίοι, η μικρομεσαία τάξη, όπως συμβαίνει και στην Ελλάδα, η οποία στίβεται κυριολεκτικά. Τέλος, δεν υπάρχει τέλος στη διανόηση και στη σκέψη του Μπάουμαν, είναι πολλά τα βιβλία του, εκτεταμένη η σκέψη του και τα θέματα με τα οποία έχει ασχοληθεί. Εμείς μερικές επισημάνσεις κάνουμε από αυτά τα οποία έχει πει. Για τη δημοκρατία λοιπόν
γράφει πως η εξουσία έχει παγκοσμιοποιηθεί, αλλά η πολιτική είναι τοπική όπως ήταν πάντα. Στην πολιτική κόπηκαν τα χέρια, οι άνθρωποι δεν πιστεύουν πια στο δημοκρατικό σύστημα γιατί δεν κρατά τις υποσχέσεις του. Αυτό το βλέπουμε για παράδειγμα με την προσφυγική κρίση. Πρόκειται για ένα παγκόσμιο φαινόμενο, όμως ακόμα το αντιμετωπίζουμε, δρούμε για την αντιμετώπιση του τοπικά. Οι δημοκρατικοί μας θεσμοί δεν έχουν σχεδιαστεί για να αντιμετωπίζουν καταστάσεις αλληλεξάρτησης και τέτοιας εμβέλειας παγκόσμιας. Η παρούσα κρίση της δημοκρατίας είναι μια κρίση των δημοκρατικών θεσμών. Αμαρτίες μου να έχω να μετανιώνω. Κάνω τις αμαρτίες μου να έχω να μετανιώνω. Να λέω πως παραφέρομαι, μαζί μου να θυμώνω. Κάνω τα μάτια τα στραβά όταν ξεπέφτω στα φθηνά. Με προσευχές και με βρισχές ξεχνάω το αύριο και το χτες. Μέρα που βαρέθηκα και θέλω πια να αλλάξω, να γίνω άνθρωπος κι εγώ, τα σκαρτά μου να κάψω. Να κάψω τις παρεκτροπές, ο διάλος να τις πάρει. Να κάψω τις παρεκτροπές, ο διάλος να τις πάρει. Αλλά πρώτου συμμορφωθώ, ανοίγω ένα μπουκάλι. Κρασάκι μου συγχώραμε που σε κακολογάω. Κρασάκι μου συγχώραμε που σε κακολογάω. Με πιάνει μαύρη ταραχή όταν σε συναντάω. Μέρα που βαρέθηκα και θέλω πια να αλλάξω, να γίνω άνθρωπος κι εγώ, τα σκαρτά μου να κάψω. Να πούμε και για μια εκδήλωση αύριο στην Αθήνα για τον Δημήτρη Χατζή, τον Έλληνα λογοτέχνη. Οι εκδόσεις «Τόπος» και το περιοδικό «Ουτοπία» με αφορμή την έκδοση του αφιερώματος του περιοδικού στην πεζογραφία του Δημήτρη Χατζή συνδιοργανώνουν εκδήλωση την Παρασκευή 13 Ιανουαρίου και ώρα 8.30 στο Πόλης Art Café στη ιστοά του βιβλίου Πεσμαζόγλου 5 και Σταδίου. Για το έργο του Δημήτρη Χατζή μιλούν οι Μιχάλης Γκανάς, Γιάννης Δάλας, Μάρο Δούκα. Συντονίζουν εκ μέρους της Συντακτικής Επιτροπής του περιοδικού οι Βασίλης Αλεξίου και Θανάσης Γκιούρας. Ο Δημήτρης Χατζής είναι γεννιώτης, γεννήθηκε τον Νοέμβριο του 2013 και πέθανε στη Σαρονίδα το 1981. Ο πατέρας του, είχαμε πάει στη Βουδαπέστη, εκεί μάλιστα δούλευε και ως δημοσιογράφος στο ραδιοφωνικό σταθμό. Ο πατέρας του, Γεώργιος Χατζής, ήταν διηγηματογράφος, λόγιος και παλαμικός ποιητής, γνωστός με το ψευδόνυμο Πελερέν. Ήταν επίσης και εκδότης της εφημερίδας Ήπειρος. Ο Χατζής παρακολούθησε τα εγκύκλια μαθήματα στην Ιόνιο Σχολή της Αθήνας μαζί με τον αδερφό του, τον Άγγελο.
Μετά όμως διέκοψε, είχε τον ξαφνικό θάνατο του πατέρα του το 1930 και επέστρεψε στα Γιάννενα. Εκεί ανέλαβε τη συνέχιση της έκδοσης της εφημερίδας, Ήπειρος όπως είπαμε, και τη συντήρηση της οικογένειάς του. Τέλειωσε τη Ζωσιμαία σχολή, το γυμνάσιο πρώτα και μετά, μάλλον το γυμνάσιο στη Ζωσιμαία σχολή, η Ζωσιμαία είχε γυμνάσιο, και γράφτηκε στη νομική σχολή της Αθήνας. Τις σπουδές όμως δεν τις ολοκλήρωσε ποτέ εξαιτίας οικονομικών δυσχεριών. Στα μέσα του 30 έγινε μέλος του ΚΚΕ, το 36 συνελήφθη από τη δικτατορία της 4ης Αυγούστου και μετά από βασανιστήρια εξορίστηκε στη Φολέγανδρο. Λίγους μήνες αργότερα αφέθηκε ελεύθερος και εγκαταστάθηκε στην Αθήνα. Στον Ελληνο-Ιταλικό πόλεμο του 1940 κατετάγει αλλά δεν στάλθηκε στο μέτωπο, κομμουνιστής γάρ. Την περίοδο της κατοχής συμμετείχε στη λειτουργία του παράνομου τυπογραφείου του ΕΑΜ στην Καλιθέα, αρθρογραφώντας και διορθώνοντας άρθρα σε εφημερίδες όπως η Ελεύθερη Ελλάδα και ο Απελευθερωτής. Επίσης αρθρογραφούσε στον παράνομο ριζοσπάστη. Εργάστηκε ακόμα στο τυπογραφείο του Βουνού. Λίγα ακόμα θα πούμε για τον Δημήτρη Χατζή μετά το τραγούδι. Αποκλεισμένος στη Σαλονίκη, χωρίς εσένα ναι, πώς να χαρώ. Έξω το χιόνι, έρημοι δρόμοι κι έχω 40 πυρετό. Μα θα έρθω να σε βρω, σε περιπέτεια θα μπω, το άσπρο σου βελουδινό κορμάκι να χαρώ. Μα θα έρθω να σε βρω, σε περιπέτεια θα μπω, το άσπρο σου βελουδινό κορμάκι να χαρώ. Καρδιά μου πουλί κλεισμένο στο ρημαγμένο μου μικρό κλουβί, σκέψη τη σκέψη όσο θα αντέξει στον πειρασμό σου να αντισταθεί. Μα θα έρθω να σε βρω, σε περιπέτεια θα μπω, το άσπρο σου βελουδινό κορμάκι να χαρώ. Μα θα έρθω να σε βρω, σε περιπέτεια θα μπω, το άσπρο σου βελουδινό κορμάκι να χαρώ. Μα θα έρθω να σε βρω,
σε περιπέτεια θα πω. Το άσπρο σου βελουδινό κορμάκι να χαρώ, μα θα έρθω να σε βρω, σε περιπέτεια θα μπω. Το άσπρο σου βελουδινό κορμάκι να χαρώ. Ένα τραγούδι, ο αποκλεισμένος στη Θεσσαλονίκη, το αφιερώνουμε στον Θωμά Κοροβίνη που του αρέσει τόσο πολύ, το φίλο μας και συστρατιώτη στη Μόρια, εκεί που είναι τώρα το στρατόπεδο των προσφύγων. Εκεί ήμασταν μια χρονιά. Και να συνεχίσουμε με τον Δημήτρη Χατζή, μια πραγματικά δύσκολη ζωή, δύσκολη πορεία. Το 1947 εξορίστηκε στην Ικαρία ο Χατζής. Το Μάρτιο του επόμενου έτους γράφει για τον Δημοκρατικό Στρατό ανταποκρίσεις και διηγήματα στα έντυπα του Δημοκρατικού Στρατού. Το καλοκαίρι του ίδιου έτους μαθαίνει για την καταδίκη του αδερφού του, του Άγγελου, από το έκτακτο στρατοδικείο και την εκτέλεσή του. Μετά την ήττα του Δημοκρατικού Στρατού, το έκτακτο στρατοδικείο τον καταδίκασε δις εις θάνατον για λιποταξία και έτσι αναγκάστηκε να καταφύγει στο εξωτερικό. Πρώτα πήγε στην Ουγγαρία και μετά στη Ρουμανία. Στη Βουδαπέστη σπούδασε βυζαντινή και μεταβυζαντινή ιστορία και λογοτεχνία. Ο βυζαντινολόγος καθηγητής Ιούλιος Μοράβζικ τον βοήθησε να κερδίσει υποτροφία για την Ακαδημία Επιστημών του Ανατολικού Βερολίνου, όπου εργάστηκε ως ερευνητής. Το 1962 ολοκληρώνει στο Πανεπιστήμιο Χούμπολτ του Βερολίνου τη διατριβή του και το ίδιο έτος επιστρέφει στη Βουδαπέστη, όπου διορίζεται βοηθός της Βυζαντινής Φιλολογίας και ίδρυσε το Νεοελληνικό Ινστιτούτο. Το ίδρυσε ο Δημήτρης Χατζής στη Βουδαπέστη. Παράλληλα επιμελήθηκε την έκδοση έργων νεοελληνικής λογοτεχνίας στην ουγγρική γλώσσα. Δεν γράφεται ότι έκανε πολλές εκπομπές στο ράδιο και ήταν δημοσιογράφος στο ραδιόφωνο, στην ελληνική εκπομπή του ραδιοφώνου της Βουδαπέστης. Το όνομα του Δημήτρη Χατζή στη Βουδαπέστη είναι πάρα πολύ γνωστό και πολύ οικείο, τόσο οικείο όσο δεν είναι στην Ελλάδα. Μετά τα γεγονότα του Μάη του 1968, ο Χατζής θέλησε να μείνει να εγκατασταθεί στο Παρίσι. Η αστυνομία όμως εκεί, όπως συνέβαινε σε όλες τις χώρες της Δύσης, τον πίεζε για να ζητήσει πολιτικό άσυλο, έτσι ώστε να, στα πλαίσια της προπαγάνδας της Δυτικής, να πληγούν οι τότε σοσιαλιστικές λεγόμενες χώρες. Δεν το δέχθηκε ο Χατζής και έτσι ξαναγύρισε στη Βουδαπέστη. Και εκεί πάλι αρνήθηκε να λάβει την ουγγρική υπηκότητα και παρέμεινε άπατρης. Δεν είχε ούτε την ελληνική ηθαγένεια, δεν είχε καμία ηθαγένεια. Ήταν λοιπόν αυτό που λέμε χωρίς πατρίδα, άπατρης. Μετά την πτώση της Χούντας, το 1974 έρχεται στην Ελλάδα το Νοέμβριο, αλλά ξαναφεύγει γιατί η καταδίκη του δις εις θάνατον τον ακολουθούσε. Δεν είχε ρυθμιστεί νομοθετικά και έτσι ξαναφεύγει. Τελικά τον Ιούνιο του 1975 του δόθηκε χάρη και επέστρεψε οριστικά στην Ελλάδα. Το 1975-1976 προσκλήθηκε να διδάξει νεοελληνικό πολιτισμό και λογοτεχνία στο Πανεπιστήμιο των Πατρών. Όμως δεν επικυρώθηκε ο διορισμός του ποτέ, γιατί δεν εκπλήρωσε τις στρατιωτικές του υποχρεώσεις. Έτσι διακόπηκαν τα μαθήματα, αλλά και παρά τις διαδηλώσεις των φοιτητών. Έκαναν διαδηλώσεις για αυτό το θέμα οι φοιτητές, όμως δεν μπόρεσε να διοριστεί. Από το 1975 έδωσε πλήθος διαλέξεων και συμμετείχε σε πολλές δημόσιες συζητήσεις. Και από το 1980 μέχρι το θάνατό του εξέδωσε το περιοδικό «Το Πρίσμα». Το Μάρτιο του 1981 προσβλήθηκε από καρκίνο των βρόγχων. Πέθανε 4 μήνες αργότερα στις 20 Ιουλίου του 1981 σε σπίτι φίλων του στη Σαρονίδα. Ο Δημήτρης Χατζής πρωτοεμφανίστηκε στα γράμματα το 1946 με το γνωστό πλέον μυθιστόρημα «Φωτιά», έτσι
είναι ο τίτλος. Το 1952 κυκλοφόρησε τη συλλογή διηγημάτων, την περίφημη αυτή συλλογή με τίτλο «Το τέλος μιας μικρής πόλης» ή αλλιώς «Το τέλος της μικρής μας πόλης». Τις πιο βαθιές μας διαφορές κι ήταν οι σχέσεις μας αυτές. Χάιδεψέτε σαν τις δεις ποτέ. Και έπειτα τον χρόνο μέτρησα να δω αν προλαβαίνω να σου πω από εμένα πόσα δεν μπορώ. Ό,τι κι αν γίνει ένα να λες πως μ' αγαπάς χίλιες φορές, πως μ' αγαπάς χίλιες φορές. Κι εγώ εσένα. Κι αν μείνει το όνειρο μισό, κι αν το φίλι χαθεί κι αυτό, ένα να λες σαν ανεχτές πως μ' αγαπάς χίλιες φορές. Έψαξα έτσι ένα ψέμα σου να βρω, να μην μπορώ να τα ανεχτώ, και δεν βρήκα ούτε ένα. Και έπειτα μέτρησα πάλι για να δω αν είναι τα λάθη μου εδώ, και δεν έλειπε κανένα. Ό,τι κι αν γίνει ένα να λες πως μ' αγαπάς χίλιες φορές, πως μ' αγαπάς χίλιες φορές. Κι εγώ εσένα. Κι αν μείνει το όνειρο μισό, κι αν το φίλι χαθεί κι αυτό, ένα να λες σαν ανεχτές πως μ' αγαπάς χίλιες φορές. Να μ' αγαπάς χίλιες φορές. Αλλάζουμε κλίμα τώρα, όπου σαν σήμερα το 2003 πέθανε ο Μόρις Γκιμπ. Ο Μόρις Γκιμπ ήταν υπεύθυνος για τα ψηλά φωνητικά των Bee Gees. Ο Γκιμπ πέθανε σε ηλικία μόλις 53 ετών σε νοσοκομείο του Μαϊάμι όταν έπαθε καρδιακή προσβολή κατά τη διάρκεια χειρουργικής επέμβασης. Τα αδέρφια του Ρόμπιν και Μπάρι μάλιστα αμφισβήτησαν έντονα τη σκοπιμότητα της επέμβασης που είχε ως αποτέλεσμα το θάνατό του. Τα τρία αδέρφια Γκιμπ των Bee Gees ήταν από τους μεγαλύτερους αστέρες της δίσκο κατά τη δεκαετία του 70. Σχημάτισαν το γκρουπ σε μικρή ηλικία, ξεκινώντας από το Μάντσεστερ και λίγο πριν μεταναστεύσουν στην Αυστραλία.
Η μεγαλύτερη επιτυχία της καριέρας τους ήταν αναμφισβήτητα η μουσική και τα τραγούδια της ταινίας «Πυρετός στο Σαββατόβραδο» με τον Τζον Τραβόλτα. Με περισσότερα από 40 εκατομμύρια αντίτυπα, πρόκειται μέχρι σήμερα για το πιο δημοφιλές soundtrack όλων των εποχών. Οι Bee Gees ήταν μέλη του Rock and Roll Hall of Fame και κέρδισαν 7 βραβεία Grammy. Το τελευταίο τους άλμπουμ ήταν το 2001 με τίτλο This Is Where I Came In. Συνολικά στην πολύχρονη καριέρα τους οι Bee Gees είχαν 9 νούμερο 1 τραγούδια στα αμερικανικά chart, πούλησαν περισσότερους από 110 εκατομμύρια δίσκους και βρίσκονται πέμπτοι στην κατάταξη των pop ειδόλων μετά τους Elvis Presley, Beatles, Michael Jackson και Paul McCartney. Το τρίο των αδερφών Gibb δεν ήταν μόνο ταυτισμένο με την δίσκο όπως πιστεύουν οι περισσότεροι, αλλά έδωσε πολλά τραγούδια και σε διάσημους τραγουδιστές όπως η Barbara Streisand, η Diana Ross, η Dolly Parton, η Janis Joplin, ο Elvis Presley, ο José Feliciano, ενώ τραγούδια τους ηχογράφησαν ακόμη και η Celine Dion και οι Fugees. Ο μικρότερος αδερφός Gibb, ο Andy, που είχε ακολουθήσει solo καριέρα, πέθανε το 1988 από καρδιακή ασθένεια στα 30 του χρόνια. Touch me in the pouring rain, and the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave, and it's me you need to show. How deep is your love? When they all should let us be, we belong to you and me. I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest doubt. You're my savior when I fall. And you may not think I care for you, when you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really mean to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you saw.
Φίλες και φίλοι, ακούτε Μεταδεύτερο, ακούτε το RT News στο Μεταδεύτερο. Διάβαζα σήμερα στο Facebook ένα σχόλιο του Σταμάτη του Πάρχα, του συναδέλφου μας και φίλου μας εδώ. Έγραφε ότι για κάποιοι υπάρχουν μόνο όταν τη μέρα που γεννήθηκαν και τη μέρα που πέθαναν. Αναφέρεται μάλλον στο σαν σήμερα. Για μας το σαν σήμερα είναι αφορμή για να αναφερθούμε σε μερικές σημαντικές προσωπικότητες, δεν κάνουμε αναφορά σε όλους, αλλά σε μερικές σημαντικές προσωπικότητες που αξίζει τον κόπο να τις θυμόμαστε. Γιατί όχι, πρέπει να θυμόμαστε και να θυμίζουμε σε αυτούς που δεν τα έζησαν και σε αυτούς που τα έζησαν να θυμούνται, σε αυτούς που δεν τα έζησαν να μαθαίνουν, γεγονότα και προσωπικότητες που άφησαν το στίγμα τους σε αυτή την κοινωνία, σε αυτόν τον πολιτισμό. Με αυτή την λογική λοιπόν αναφερόμαστε και μιλάμε για αυτούς που έφυγαν. Όμως αύριο, Κωνσταντίνε, νομίζω θα γίνει μια σημαντική ακόμα εκδήλωση εκτός από αυτή του Δημήτρη του Χατζή. Ναι, ακριβώς. Οι εκδόσεις... Για το Δημήτρη, συγγνώμη, του Χατζή, ναι. Όχι του Δημήτρη. Οι εκδόσεις Ταξιδευτή στην Παρασκευή 13 Γενάρη στις 7 το απόγευμα, στην αίθουσα Λόγου και Τέχνης στην στοά του βιβλίου Πεσματζόγλου 5 στην Αθήνα, παρουσιάζουν το βιβλίο του Ετιέν Μπαλιμπάρ, Ευρώπη, Κρίση και τέλος. Για το βιβλίο θα μιλήσουν ο συγγραφέας Ετιέν Μπαλιμπάρ, ο Κώστας Γουλιάμος, πρόεδρος της Συνόδου των Πριτάνεων των Πανεπιστημίων της Κύπρου, πρίτανης του European University of Cyprus, ο Κώστας Δουζίνας, βουλευτής, καθηγητής νομικής, διευθυντής Ινστιτούτου Ανωτάτων Σπουδών Πανεπιστημίου του Λονδίνου και ο Μιχάλης Μπαρτσίδης, διδάκτορ φιλοσοφίας, διδάσκων στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, επιμελητής της έκδοσης. Τη συζήτηση θα συντονίσει ο δημοσιογράφος και μεταφραστής του βιβλίου Γιάννης Ανδρουλιδάκης. Σήμερα γράφει το left.gr, αναφέρεται στον Μπαλιμπάρ και σε μία, μάλλον είναι μια μορφή συνέντευξη που έχει ληφθεί από τον μεγάλο αυτόν επίσης διανοητή. Έλεγε λοιπόν ο Μπαλιμπάρ, καθώς δίδασκα στη ΣΥΠΑ αυτό το φθινοπορεινό τρίμηνο, κατά τη διάρκεια και μετά τις προεδρικές εκλογές, όλοι μου οι φίλοι, οι φοιτητές και συνάδελφοι, αργά ή γρήγορα μου έθεταν όλοι το ίδιο ερώτημα. Ποιος είναι ο επόμενος? Νομίζεις ότι η Λεπέν, τον ρωτούσαν τον Μπαλιμπάρ οι φίλοι και οι φοιτητές του, θα κερδίσει τις γαλλικές εκλογές το Μάιο? Ξεδιπλώνοντας διάφορα σενάρια που εκτείνονται από τη θεωρία ντόμινο, σύμφωνα με την οποία κάθε φιλελεύθερη κυβέρνηση που συντρίβεται αποσταθεροποιεί την επόμενη, στη θεωρία, άλλο σενάριο, της μόλυνσης που εξαπλώνεται από τη συντριβή των αναδιανεμητικών κοινωνικών πολιτικών, οι οποίες παγκοσμίως αποτελούν στόχο του νεοφιλελευθερισμού, αυτά που έλεγε δηλαδή και ο Μπάουμαν προηγουμένως. Τα σενάρια αυτά λοιπόν, έλεγε ο Μπαλιμπάρ, τείνουν να βλέπουν το Brexit ως προπομπό του επόμενου αποτελέσματος έκπληξη. Η ήττα της Κλίντον μαζί με την πτώση του Ρέντσι στην Ιταλία και την αποχώρηση του Ολάντ στη Γαλλία γίνονται πτυχές της ίδιας αποδόμησης της κεντροαριστεράς. Η ήττα τώρα της νεοφασιστικής δεξιάς στις αυστριακές προεδρικές εκλογές, σύμφωνα με τον Μπαλιμπάρ, δεν είναι παρά μια σύντομη ανάπαυλα και οι διαδηλώσεις πολιτών στην Πολωνία κατά του καθεστώτος Κατσίνσκι ένα διάλειμμα. Η διαδοχή και η πορεία της κατάστασης πηγαίνει προς τα εκεί. Brexit, Τραμπ, Λεπέν. Το στρατηγικό ερώτημα, συνεχίζει ο Μπαλιμπάρ, είναι, πριν από την πρόσφατη δολοφονική επίθεση στο Βερολίνο, είναι λοιπόν αν θα μπορέσει η Μέρκελ να συγκρατήσει το έδαφος το οποίο πατούσε πριν από την επίθεση της ξενοφοβικής συμμαχίας για το άνοιγμα των γερμανικών συνόρων στους πρόσφυγες από τη Συρία. Για να επιστρέψουμε στην Ευρώπη, διαπιστώνω, λέει πάντα ο Μπαλιμπάρ, ότι τα ίδια ερωτήματα υπάρχουν και σε αυτή την πλευρά του Ατλαντικού. Η έννοια γύρω από την οποία αναλύσεις ή εικασίες περιστρέφονται είναι πάντα ο λαϊκισμός, με τη βαθιά αμφισημία του και το εύρος των αντιθετικών εφαρμογών του. Αξίζει λοιπόν να ακούσουμε τι θα πει αύριο ο Μπαλιμπάρ στην ενδιαφέρουσα αυτή η εκδήλωση που θα γίνει στις 7 το απόγευμα.
γίνει ό,τι και να λάχει, κούντου να βίνει, τραγουδάνει βλάχη, φίλοι στην ειρήνη, σύντροφοι στη μάχη, κούντου να βίνει, τραγουδάνει βλάχη, κούντου να βίνει, κι ό,τι θέλει ας γίνει. Παλαιστίνη καίγονται μονάχοι, τρίψανε σελήνη στη μεγάλη ράχη, κούντουλου να βίνει, τραγουδάνει βλάχη, κούντουλου να βίνει, κι ό,τι θέλει ας γίνει. Στο καμίνι και το πατριάρχη, μαύρη σαν η γκρίνη, ράγη σαν η βράχη, κούντουλου να βίνει, τραγουδάνει βλάχη, κούντουλου να βίνει, κι ό,τι θέλει ας γίνει. Στα 27 του έγινε επίκουρος καθηγητής στο περίφημο Τεχνολογικό Ινστιτούτο της Μασαχουσέτης, στο MIT, απάντησε στον άλυτο γρίφο του Τζον Νας και τώρα έρχεται στην Αθήνα για να μας μιλήσει για την επανάσταση στην τεχνητή νοημοσύνη. Μας θυμίζει και τον Μακαρίτη, τον Μιχάλη τον Δερτούζο, που ήταν στην Αμερική και το πρόγραμμα το οποίο διεύθυνε λεγόταν Oxygen και αναφερόταν επίσης στην εξέλιξη της τεχνητής νοημοσύνης. Ένα τεράστιο πρόγραμμα το οποίο στηρίζαν, χρηματοδοτούσαν στο MIT επίσης οι Αμερικανοί. Ο Κωνσταντίνος Δασκαλάκης λοιπόν, αυτός είναι ο επίκουρος καθηγητής του MIT στα 27 του, καθηγητής σήμερα. Είναι προσκεκλημένος στη στέγη του Πολιτιστικού Ιδρύματος Ωνάση στο πλαίσιο της έκθεσης Υβρίδια και θα μιλήσει για την επανάσταση στην τεχνητή νοημοσύνη, για την τεχνολογία που κρύβεται πίσω από αυτήν και τα φιλοσοφικά ερωτήματα που προκύπτουν για τη μάθηση και τη νοημοσύνη. Όπως είπαμε, είναι καθηγητής της επιστήμης των υπολογιστών στο Τεχνολογικό Ινστιτούτο Μασαχουσέτης, απόφοιτος της Σχολής Ηλεκτρολόγων Μηχανολόγων του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, έκανε το διδακτορικό του στο Πανεπιστήμιο του Μπέρκλεϊ και εργάστηκε ως μεταδιδακτορικός ερευνητής στη Microsoft. Η έρευνά του επικεντρώθηκε στη θεωρητική πληροφορική και τη διεπαφή της, έτσι λέγεται, διεπαφή με τα οικονομικά, τη στατιστική και την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτή την περίφημη διεπαφή εμείς θα τη λέγαμε αλληλεπίδραση. Έχει τιμηθεί με το βραβείο της καλύτερης διδακτορικής διατριβής και πολλά άλλα. Αυτός λοιπόν ο σπουδαίος επιστήμονας θα μιλήσει σήμερα, έχει ενδιαφέρον να τον ακούσουμε.
τους κήπους σαν άλλοτε θα στήσουμε χορό και το χάρο θα καλέσουμε να πιούμε ανάβα και να τραγουδήσουμε μαζί. Κράτα το κλαρίνο και το ζουρνά κι εγώ θα έρθω με το μικρό μου το παγλαμά. Αχ, κι εγώ θα έρθω μες στις μάχης στη φωτιά με πήρες χάρε, πάμε στα περβολιά για χορό. Στα περβόλια μες στους αθισμένους κήπους αν σε πάρω χάρε στο κρασί, αν σε πάρω στο χορό και στο τραγούδι τότες χάρισε μου μιας νυχτιάς ζωή. Κράτα την καρδιά σου μάνα γλυκιά κι εγώ είμαι ο γιος που γύρισε για μια σου ματιά. Αχ, για μια ματιά, για το μέτωπο σαν φύγα μανούλα, εσύ δεν ήρθες να με δεις. Ξένο δούλευες και πειραμό, δώσ' μου το τρένο που με πήρε πέρα απ' τη ζωή. Λοιπόν, πρέπει να πω την αλήθεια. Τι συμβαίνει πραγματικά. Εγώ έχω μια λίστα τι γίνεται με το πρόγραμμα της εκπομπής και ξαφνικά βλέπω τη λέξη ΕΑΜ. Λέω Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο, λέω. Κοιτάζω καλά τώρα το κείμενο που μου δόθηκε. Τελικά είναι το Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο. Καμία σχέση με το τραγούδι και με το ΕΑΜ που νόμιζα εγώ. Λοιπόν, το Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο και η Εταιρεία των Φίλων του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου υποδέχονται τη νέα χρονιά και προσκαλούν στην εορταστική εκδήλωση, η οποία θα πραγματοποιηθεί τη Δευτέρα 16 Ιανουαρίου στις 6 στην αίθουσα του Βωμού. Αποχαιρετώντας το επαιτειακό έτος του 16, θα προσφερθεί μία πανοραμική ματιά στις κυριότερες δράσεις που σηματοδότησαν τον εορτασμό των 150 χρόνων, από τη θεμελίωση του μουσείου, στις συνέργειες που αναπτύχθηκαν, αλλά και σε στοιχεία που φανερώνουν την ιδιαίτερη ανταπόκριση του κοινού. Επίσης, θα παρουσιαστεί ο προγραμματισμός του 17 ως προς τις ερευνητικές, επικοινωνιακές και εκπαιδευτικές δραστηριότητες του μουσείου και η δράση της Εταιρείας των Φίλων. Αυτό που μέσα μου ψάχνει κοιτάσματα, αυτό που μέσα μου χτίζει κελιά,
αυτό που γλιστρά σαν φίδι και χάνεται, αυτό που κλέβει απ' τους θεούς τη φωτιά, αυτό που αφήνεται σαν φίλο στον άνεμο, αυτό που βουλιάζει βαρύ σαν οργή, αυτό που δροσίζεται απ' την άβρα του σύμπαντος, που κοιμάται σαν γέρος και ξυπνάει σαν παιδί, αυτό που ματώνει τη μύτη του παίζοντας, αυτό που σας σκόνει αιωρείται στο φως, αυτό που διαλέγει τις μέρες που θα έρθουνε, που την ίδια ώρα είναι φίλος και εχθρός. Ήταν η εκπομπή RT News στο μεταδεύτερο, όπου ο γραπτός λόγος συναντά το προφορικό. Από τον Γιώργο, τον Κωνσταντίνο και τη Δανάη, καλή σας μέρα. Χρόνια μνημόνευτα, αυτό που σκιάζει του νου τις αυλές, αυτό που γίνεται στάχια την άνοιξη και το χειμωνάδιες χελίδωνων φωλιές, αυτό που μιλά και μιλιά δεν ακούγεται, αυτό που σωπαίνει και μου παίρνει τα αυτιά, αυτό που γλυκά το ταΐζω πενέματα, που τα βάζει στη γλώσσα του και τα φτύνει μετά, αυτό που με ξέρει σαν κάλπικο νόμισμα, αυτό που δεν ξέρω να περιγράψω σωστά, αυτό που δεν ξέρεις ούτε εσύ που μ' αγάπησες, αυτό μου ζητάει να τραγουδήσω ξανά. Μεταδεύτερο.